Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα ήρθαμε έξω από ένα καταπληκτικό ξοκλήσι, το οποίο βρίσκεται πάνω από το φροντιστήριό μας, να τραβήξουμε το σημερινό βίντεο και φυσικά θα συνεχίσουμε τη γνωστή σειρά πάνω στην ιστορία κατεύθυνσης Γ Λυκείου, το βιβλιαράκι εδώ, και σήμερα θα μιλήσουμε για τις εθνικές γέες. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αναφερόμαστε στις σελίδες 23 έως και 25 η διανομή των εθνικών κτημάτων, δηλαδή η μοιρασιά των εθνικών κτημάτων, τα εθνικά χωράφια. Βέβαια τα εθνικά χωράφια δεν ήταν πάντοτε εθνικά και δεν ήταν εθνικά γιατί πριν είχαμε Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και όσο είχαμε Οθωμανική Αυτοκρατορία, τα χωράφια όπως καταλαβαίνετε ήταν Οθωμανικά. Ανήκαν λοιπόν σε ιδιώτες, έτσι, ή εννοούμε Οθωμανούς ιδιώτες. Βεβαίως ανήκανε και σε κάποια ιδρύματα, ας πούμε της εποχής εκείνης Οθωμανικά, ή και το Οθωμανικό Δημόσιο, και αυτοί οι άνθρωποι που τα κατήχανε είχαν δικαίωμα, μας λέει το σχολικό βιβλίο, ιδιοκτησίας, απλώς τα κατήχαν, ή δικαίωμα νομής, δηλαδή δικαίωμα εκμετάλλευσης. Αυτό θα πει Γεια σας. Γιατί δεν βγάλετε? Εγώ. Έτσι. Την είχα κρύψει. Έτσι τη βρήκα. Έτσι τη βρήκα, κυρία Δομνίκη, δεν την πείραξα εγώ. Τη βρήκα εδώ και ήρθα κάτι να τραβήξω ένα βίντεο. Τη βρήκα έτσι πάντως εγώ πριν έρθω. Δεν ξέρω ποιος μπήκε εδώ. Τίποτα παιδιά ίσως. Παιδιά. Παιδιά, εγώ τώρα ήρθα. Δεν είναι ο μεγάλος άνθρωπος τώρα να, καλά, δεν να χαλάσουμε πόρτες. Δίκιο έχετε γιατί είδατε τώρα εμένα. Σωστά. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, και αφού μας μαλώσανε, αρχίζουμε να περπατάμε, μπας και δούμε άσπρη μέρα και συνεχίζουμε για τις εθνικές γέες. Λέγοντας λοιπόν τα προηγούμενα, θέλαμε να προσθέσουμε ότι οι εθνικές γέες είναι μια, θα λέγαμε, πικραμένη υπόθεση, μια δύσκολη υπόθεση. Καθώς όλα τα πράγματα όσον αφορά το δίκαιο της γης στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν πάρα πολύ μπλεγμένα. Έτσι λοιπόν, την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έχουμε πάρα πολλά χωράφια, οι γέες όπως λέμε, οι εθνικές, τα οποία περιήλθαν στην ελληνική κατοχή, έτσι, όπως λέει το σχολικό μας βιβλίο, επαναστατικό δικαίο, δηλαδή με το δίκαιο της Επανάστασης, δηλαδή με την Επανάσταση, τα καταλάβαμε. Και όπως καταλαβαίνετε, άντε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε με αυτά τα οποία έρχονται, τα χωραφάκια, πού θα μοιραστούν, πού θα δοθούν, πώς θα τα πάρει το ελληνικό δημόσιο πίσω, πώς θα τα εκμεταλλευτεί και όλα αυτά τα περίεργα πράγματα. Αυτό το πράγμα λοιπόν είναι το ζήτημα των εθνικών γεών, το οποίο είναι μείζον ζήτημα την εποχή αυτή. Υπολογίζεται ότι η έκτασή τους ήταν γύρω στα 4 με 5 εκατομμύρια στρέμματα. Και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι τόσο εύκολη η μοιρασιά, η διανομή. Και τώρα τίθεται το θέμα, όλα αυτά τα χωράφια, τι να τα κάνει το ελληνικό δημόσιο? Καλά που τα βρήκε αυτά, γιατί κατάφερε καταρχάς να τα εκποιήσει και να βγάλει λεφτουδάκια, που ήταν άφραγο το ελληνικό κράτος. Κατά δεύτερον, τα έβαλε υποθήκη για να μπορεί να παίρνει δάνεια για να μπορέσει να προχωρήσει και να αναπτυχθεί. Οπότε ήταν πάρα πολύ σημαντικές οι εθνικές γέες. Λοιπόν, το επόμενο που θέλουμε τώρα εδώ να πούμε και να τονίσουμε είναι ότι το ζήτημα της μοιρασιάς, της διανομής, ήταν μια δύσκολη υπόθεση. Έχουμε λοιπόν πάρα πολλά προβλήματα. Το πρώτο πρόβλημα το οποίο υπάρχει είναι ότι σε αυτά τα χωράφια για πάρα πολλές γενιές καλλιεργούσαν με επάλληλα δικαιώματα διάφοροι. Τι θα πει αυτό, ας πούμε? Έχουμε έναν τώρα καλλιεργητή, ξαναλέω, σε ένα, ας πούμε, οθωμανικό όπως ήταν πριν το καθεστώς χωράφι. Μέσα σε αυτό ο ιδιοκτήτης είναι άλλος, ο Οσμάν Μπέης, έτσι. Ο καλλιεργητής, ας πούμε, ο πρώτος καλλιεργητής του πριν από 3 γενιές ήταν, ξέρω εγώ, ο τάδε, ο κύριος ο Μπαρμπακώστας. Αυτός, ξέρω εγώ, το έχει δώσει στο παιδί του. Μετά το παιδί του, ξέρω εγώ, το έχει δώσει στο εγγόνι του Μπαρμπακώστα. Και είναι μέσα πάρα πολύ ανακατεμένη υπόθεση σχετικά με το ιδιοκτησιακό καθεστώς αλλά και το δικαίωμα εκμετάλλευσης. Έτσι λοιπόν, ας πούμε, έχουμε μέσα συνήθως καλλιεργητές, γιατί αυτό είναι πολύ συχνό φαινόμενο, οι οποίοι αποδίδουν στους ιδιοκτήτες ένα 15% του ποσοστού
έτσι, και φόρο επί της παραγωγής που λέγεται δεκάτη. Καλλιεργούσαν ντοματίτες, ας πούμε, δίνανε, ξέρω εγώ, ένα ποσοστό στον ιδιοκτήτη. Το σύστημα των κολύγων, αυτό μπλέκει πολύ την κατάσταση, γιατί καθώς περάσανε τα χρόνια, ας πούμε περάσανε 100-150 χρόνια, κάποιοι μάλιστα οι ιδιοκτήτες μπορεί και να μην ενδιαφέρθηκαν. Αυτό γίνεται και στις μέρες μας, να είναι καλά το κτηματολόγιο που προσπαθεί να βάλει μια τάξη. Δεν ξέρεις τι είναι τι. Και έτσι έχουμε και αμφισβητήσεις, όχι δικό μου είναι, τι λες τώρα, εμένα ήταν ο παππούς μου μέσα, ο ιδιοκτήτης θυμάται ένα εγγόνι του ιδιοκτήτη ότι ήταν του πατέρα του, του παππού του, αλλά δεν ξέρει καν τους καλλιεργητές και γίνεται γενικότερα ένα μπέρδεμα. Εντάξει, οπότε αυτοί θεμελίωναν πολύ ισχυρά δικαιώματα επί της γης, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να βγουν έξω. Δηλαδή τώρα τι ζητάει το ελληνικό κράτος? Ζητάει να τα πουλήσει αυτά αφού τα πήρε στα χέρια του, και μάλιστα με υψηλό τίμημα από ανθρώπους οι οποίοι είναι καλλιεργητές που προφανώς δεν το δέχονται. Άμα εδώ μάλιστα σκεφτούμε ότι για να γίνει και η εξαγορά θέλουμε και τίτλους ιδιοκτησίας, δηλαδή συμβόλαια, πώς θα αγοράσεις κάτι άμα δεν έχει ένα συμβόλαιο, εδώ το πράγμα μπλέκει ακόμα περισσότερο, καθώς ξέρουμε ότι το Οθωμανικό δίκαιο ήταν πάρα πολύ, ξαναλέω, είχε πατήσει, ας πούμε, όπως λέμε το Οθωμανικό δίκαιο ήταν τελείως διαφορετικό από το Βυζαντινο-Ρωμαϊκό δίκαιο, το οποίο ίσχυε στην περιοχή της Ελλάδας. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι η κατάσταση είναι αρκετά δύσκολη στο επίπεδο της έγκυας ιδιοκτησίας. Έτσι, εδώ η κυρία Δομνίκη έφυγε, έκανε τα καθήκοντά της και φεύγει. Έτσι εδώ, να είναι καλά, λιβανίζει, να είμαστε κι εμείς καλά, πάντα καλά, να έχουμε τη χάρη της και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πρόβλημα λοιπόν το ιδιοκτησιακό τεράστιο. Κοντά σε αυτά τα προβλήματα προσθέτεται και ένα άλλο τεράστιο πρόβλημα, το οποίο είναι ότι μερικοί μάγκες Έλληνες που ήταν φραγκάτοι παρακάμψανε το ελληνικό δημόσιο, και όταν ήταν οι Οθωμανοί τελευταίες ώρες, ας πούμε, και φεύγανε οπισθοχωρώντας τέλος πάντων από την ελληνική επικράτεια για να πάνε, ας πούμε, να φύγουν, αφού τους διώξαμε με την Επανάσταση, τους βρήκανε αυτούς τους φιλαράκους μερικοί Έλληνες φραγκάτοι. Κυρίως ήταν Έλληνες του εξωτερικού που είχαν χρήματα, γιατί ποιοι είχαν χρήματα την εποχή εκείνη, και τα αγοράσανε κατευθείαν από αυτούς. Και έτσι το κράτος έχασε το δικαίωμα να τα αγοράσει αυτό, να τα πάρει αυτό και να τα εκποιήσει αυτό. Άρα πέρασαν κατευθείαν πάρα πολλά χωράφια σε ελληνικά χέρια ιδιωτικά. Και έτσι λοιπόν οι ελληνικές κυβερνήσεις αποφασίζουν να στραφούν και να αντιμετωπίσουν την κατάσταση ως εξής. Κάνουν πολυτεμαχισμό. Καλό αυτό, γιατί δεν είχαμε και κοινωνικές εντάσεις. Δηλαδή δεν έχουμε τα καθεστώτα στην Ευρώπη και στη Δυτική Ευρώπη και την Κεντρική, όπου έχουμε μεγαλογεωκτήμονες και μικροϊδιοκτήτες γης, που στην ουσία αυτοί γίνονται πάντα υπόδουλοι, ζητώντας μια ζωή δάνεια από αυτούς. Όχι. Έχουμε μικρά χωράφια, τα οποία μοιράζονται στους φτωχούς Έλληνες αγρότες, οι οποίοι θέλουν να ζήσουν τις οικογένειές τους. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, ξαναλέω. Μάλιστα υπάρχει και ένα σύστημα πολιτικής προστασίας την εποχή εκείνη, να τονίσουμε εδώ, το οποίο είναι τι? Είναι ότι αυτά τα μικρά χωραφάκια, καλό είναι που δεν έχουμε γεωκτήμονες και τέτοια κοινωνικά προβλήματα, όμως όταν έρχονται περίοδοι κρίσης, δεν πάει καλά η χρονιά, η εισοδιά είναι περιορισμένη, καταλαβαίνετε ότι με τόσο λίγη ιδιοκτησία τι να κάνει ένας αγρότης. Έτσι λοιπόν έρχονται κάτι πολιτικάντιδες από την πρωτεύουσα, από τα μεγάλα αστικά κέντρα, και λένε: μη φοβάσαι, θα μεσολαβήσω εγώ κεντρικά κάτω, θα μιλήσω για σένα στο βουλευτή, στον Υπουργό Γεωργίας, θα σε αποζημιώσει. Τάζανε, αλλά εσύ θα με ψηφίσεις και η οικογένειά σου. Οπότε έχουμε το γνωστό αυτό καθεστώς της ψηφοθυρίας, το οποίο είναι γνωστό μέχρι και τις μέρες μας. Εγώ περπατάω εδώ πέρα στα πολύ ωραία σοκάκια της Απολλωνίας, έτσι, δεν έχουμε ξανακάνει τέτοιο, θα έλεγα, vlog πια. Έτσι, και όχι κλασικό βιντεάκι. Λοιπόν, και έτσι έχουμε λοιπόν αυτό το καθεστώς της προστασίας. Και συνεχίζοντας εδώ να πούμε ότι η διανομή της γης στην ουσία έγινε από τον τεράστιο Αλέξανδρο Κουμουνδούρο το 1870-71. Εκεί άρχισε σιγά σιγά να λύνεται το πρόβλημα. Δηλαδή κοντά 40 χρόνια. 40 χρόνια μετά την απελευθέρωση αρχίζει το πρόβλημα σιγά σιγά να λύεται
Σιγά σιγά να λύεται. Γιατί και το 71 τι έχει? Η Ελλάδα δεν έχει ούτε καν τη Θεσσαλία. Σιγά το πρόβλημα. Μετά να δείτε τι θα γίνει, να γίνει από το 1881 που είναι να μπει και η Θεσσαλία μέσα και έχουμε τεράστιες εκτάσεις γης να μοιραστούν. Οπότε τέλος πάντων το πρόβλημα λύνεται με τον Κουμουνδούρο, ο οποίος κάνει κάποιες νομοθετικές ρυθμίσεις και λέει ότι μπορούν να αγοράσουν, λέει εδώ, να μοιραστούν τέλος πάντων εδάφη, ξηρικά εδάφη μέχρι 80 στρέμματα στους αγρότες και 40 εφόσον είναι αρδευόμενα. Και έχουμε από το 1870 μέχρι το 1990 τουλάχιστον 2.650.000 στρέμματα να διανεμηθούν με 370.000 παραχωρητήρια. Έτσι προσπάθησε το ελληνικό κράτος να πούλησε, αλλά παρά το γεγονός ότι πούλησε, δυστυχώς δεν εισέπραξε παραπάνω το 50% των αναμενόμενων εσόδων. Ωστόσο, διανεμήθηκε πάρα πολύ γη και μπήκε λιγάκι το νερό στα βλάκι. Έτσι. Θα έλεγα λοιπόν ότι το ζήτημα των εθνικών υγειών κάπως έτσι αντιμετωπίστηκε τον 19ο αιώνα, και αν σας άρεσε αυτό το καταπληκτικό βίντεο εδώ στα καταπληκτικά μέρη και στα στενά της Απολωνίας, πείτε μας να ξανακάνουμε πάλι ένα vlog κάτω στα σχόλια και να μιλάμε για ιστορία ή ό,τι άλλο θέλετε, παρά να είμαστε στημένοι και βιδωμένοι πάνω σε μία θέση και να λέμε μπλα μπλα μπλα. Τι να πω, αυτά. Άρεσε το σημερινό βίντεο. Είχαμε και τα πρόοπτα εδώ με την κυρία Δομνίκη, κορυφαία έτσι, φίλοι μου, πολύ φίλοι μου. Λοιπόν, να είστε καλά, μέχρι το επόμενο βίντεο. Να είστε υγιείς, να προσέχετε τον εαυτό σας, εσείς παιδιά να διαβάζετε, λέμε τώρα, και εμείς να είμαστε καλά να σας κάνουμε τέτοια πολύ ωραία εντυπωσιακά βίντεο. Να γυρίσω και λίγο έτσι πίσω, εντάξει κάμερα τώρα στο βάθος πάρος, αντίπαρος, όσο να πει, ζούμε και σε ένα περιβάλλον ευνοημένο, γι' αυτό έχουμε και τόσο μεγάλη έμπνευση και προχωράμε και θα έχουμε και περισσότεροι και θα σας κάνουμε και άλλα. Like, comment, εγγραφή και τα γνωστά. Να είστε καλά παιδιά, χαιρετώ, μέχρι το επόμενο βίντεο, bye.